Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο μου βίντεο στο οποίο θα σας δείξω κάτι για το Facebook ή για το chat που μπορείτε να το αλλάξετε και να το κάνετε κάπως αλλιώς. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ που το έφτιαξα και έβαλα ένα άλλο chat. Μπορείτε να το βρείτε εσείς, αυτή να έχετε Chrome, Google Chrome, και μπορείτε να το καταφέρετε. Πάμε να δούμε πώς μπορείτε. Καταρχήν πάμε εργαλεία και επεκτάσεις. Θα αποκτήσετε και επεκτάσεις. Θα πρέπει να κατεβάσετε μια εφαρμογή που λέγεται Style. Αυτή. Εδώ. Και θέλω να την ενεργοποιήσω, εργαλεία επεκτάσεις. Την ενεργοποιώ και όπως βλέπουμε εδώ πέρα εμφανίστηκε το tab και αφάνουμε, πατήσουμε πάνω και πατάμε θα δούμε αυτά που έχω κάνει εγκατάσταση εγώ για το Facebook. Παράδειγμα για το Facebook το chat που είπαμε, θα δούμε ότι θα ενεργοποιηθεί τώρα. Κάνω μια ανανέωση και παράδειγμα μιλάμε στο chat και βλέπουμε εδώ πέρα άλλαξε, είναι πιο ωραίο. Εμένα μ' αρέσει έτσι, είναι πιο στυλάτο. Και επίσης υπάρχουν πάρα πολλά, δηλαδή μπορείτε να βρείτε ακόμα και για background που με ρωτάνε πάρα πολύ. Δηλαδή μπορείς να αλλάξεις το background στο Facebook. Είναι πάρα πολύ απλό, είναι μέσω αυτού του προγράμματος. Δηλαδή άμα πάτε user style εδώ πέρα και πατήσετε browser και πατήσετε app, θα πατήσετε όχι εδώ, στο πάνω site Facebook Theme, θα δείτε εδώ πέρα πάρα πολλά. Εδώ μπορείτε να δείτε για το background install with style. Θα πάμε όταν πούμε σε αυτό που θέλουμε. Ok, το κάνουμε εγκατάσταση και αφού γίνει ναι, είναι τώρα επειδή τραβάω βίντεο, κάντε το εσείς και θα σας γίνει 100%. Επειδή όμως εγώ τραβάω βίντεο δεν το βγάζει καλά. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς. Ένα άλλο κόλπο του Facebook, το οποίο δεν είναι και πολύ... Να, όπως βλέπουμε το background άλλαξε τελικά, έγινε. Θέλω να κάνω μια ανανέωση. Ένα άλλο είναι για το dislike button, το κουμπί δηλαδή του dislike. Εντάξει, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, απλά είναι του Chrome και αυτό. Είναι μια επέκταση του Chrome, η οποία γίνεται προσθήκη στο Facebook και είναι ένα κουμπί dislike, δεν είναι τίποτα. Άμα κάνετε dislike κάπου δεν θα το βγάλει. Μόνο άμα κάποιοι έχουν αυτό εδώ πέρα, το dislike δηλαδή, το έχουν και άλλοι, μόνο σε αυτούς θα το κάνει, μόνο αυτοί δηλαδή το έχουν. Μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά εδώ. Όπως βλέπετε ακόμα και για το όταν κάνετε σύνδεση στο Facebook να μπορείτε να σας γίνει έτσι. Μπορείτε άμα να βρείτε πάρα πολλά. Λέει για το YouTube, για το Google, πάρα πολλά. Μπορείτε να δείτε ακόμα και άλλα site που έχει κι άλλα, δηλαδή λέει App Styles, μπορείτε να βρείτε εδώ πέρα. Θα βρείτε κι άλλα βασικά. Να, εδώ πέρα υπάρχουν κι άλλα. Εδώ λέει για το κουμπί του ποδιού. Έχει
πάρα πολλά. Και για να δούμε ακόμα ένα παράδειγμα για το Google. Λοιπόν, βλέπουμε και στο Google έχει πάρα πολλά. Μπορούμε να βρούμε ό,τι μας αρέσει. Εγώ συνήθως βγάζω διάφορα, δηλαδή βάζω τη μία μέρα κάτι, μετά την άλλη μέρα βγάζω αυτό που βάλα και βάζω άλλο. Έχει πάρα πολλά, μα δείτε έχει 100 σελίδες μόνο για το Google. Να βάλουμε τώρα κάτι στην τύχη, να βάλω αυτό. Πατάμε install stylish, όπως είπαμε. Βασικά έχουμε το stylish, απλά δεν το έχω ενεργοποιήσει. Και τώρα αφού έγινε κάνουμε μια ανανέωση και install with stylish. Ok. Και πατάμε Google. Δεν ξέρω γιατί δεν έγινε. Για να κάνουμε ένα άλλο. Κάτσε να πάμε να βρούμε ένα συγκεκριμένο για να δούμε. Συγγνώμη. Call of Duty. Start with styles, ok. Και όπως βλέπουμε μας έγινε το Google με το Call of Duty. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μ' αρέσει. Εντάξει, βέβαια συγγνώμη, απλά είμαι λίγο άρρωστο. Oh, fuck. Μ' αρέσει για το... δεν μ' αρέσει για το Facebook background, δηλαδή να βάζω background στο Facebook, το οποίο μ' αρέσει να είναι όπως είναι δηλαδή. Τώρα για το chat, ας πούμε, μ' αρέσει πιο πολύ. Τώρα το έκανα σε... κάνουμε ναι. Πρέπει να κάνετε ανανεώσεις για να το κάνει add και βλέπουμε ότι έγινα. Όπως βλέπετε μπορείτε να τα κατεβάσετε και εσείς όλα αυτά, αρκεί να έχετε το stylish και να έχετε και Chrome. Βασικά εγώ δεν ξέρω, μπορεί να γίνεται και στο Mozilla, απλά εγώ χρησιμοποιώ Chrome, γι' αυτό ξέρω ότι λειτουργεί σε Chrome. Τώρα για άλλα δεν ξέρω. Δοκιμάστε το πάντο. Άμα έχετε Mozilla μπορείτε να το δοκιμάσετε και άμα δείτε ότι δεν κάνει μπορείτε να μου πείτε, να σας βρω κάποιο άλλο πρόγραμμα ίδιο του για να τα βρείτε. Σας ευχαριστώ που με αποκαλύψατε. Γεια σας, κάντε ένα subscribe άμα θέλετε ή like το βίντεο άμα σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Τα λέμε και Χριστός Ανέστη.